Η παρούσα εργασία λαμβάνει χώρο στο πλαίσιο του μαθήματος Αξιολόγηση ψηφιακών εκπαιδευτικών συστημάτων και αφορά στην περιγραφή του ψηφιακού μαθήματος Πληροφοριακά συστήματα διοίκησης, το οποίο θα εμπλουτιστεί με: πρώτον, διαφοροποιημένη αξιολόγηση της επίδοσης των εκπαιδευομένων ανάλογα με τη συμμετοχή και τις επιδόσεις στο ψηφιακό μάθημα. Δεύτερον, αξιολόγηση με αναλυτική καταγραφή των σημείων που ο εκπαιδευόμενος είχε πολύ καλή επίδοση και των σημείων που υστερούσε. Τρίτον, τεχνικές αξιολόγησης ποιότητας του μαθήματος. Η αυθεντική αξιολόγηση κινείται στη φιλοσοφία της εκπαίδευσης του 21ου αιώνα και αξιολογεί τον αυθεντικό τρόπο μάθησης των εκπαιδευομένων. Η συγκεκριμένη προσέγγιση επιζητεί από τους εκπαιδευόμενους να εφαρμόσουν τις γνώσεις και δεξιότητές τους με σκοπό να παραχθεί ένα παρατηρήσιμο έργο, το οποίο θα αποτιμά με ακρίβεια την επίδοση. Ως εκ τούτου πρέπει να βασίζεται σε συγκεκριμένα και σαφή κριτήρια και μεθόδους. Η αυθεντική αξιολόγηση διευρύνει λοιπόν το πεδίο της αξιολόγησης, χρησιμοποιώντας ποικίλες μαθητοκεντρικές τεχνικές για τη συλλογή ποσοτικών και ποιοτικών δεδομένων που απαιτούν εφαρμογή γνώσεων και δεξιοτήτων για την εκπώνηση ενός έργου, το οποίο είναι συνδεδεμένο με τη ζωή. Πρώτον, διαφοροποιημένη αξιολόγηση της επίδοσης των εκπαιδευομένων ανάλογα με τη συμμετοχή και τις επιδόσεις στο ψηφιακό μάθημα. Καταρχάς, δύναται να εφαρμοστεί η τεχνική της αυτοαξιολόγησης, όπου οι εκπαιδευόμενοι θα αξιολογήσουν ήδη τη συμμετοχή και τις επιδόσεις τους στο ψηφιακό μάθημα μέσω της συμπλήρωσης της κλίδας. Δεύτερον, δύναται να εφαρμοστεί η τεχνική της ετεροαξιολόγησης εκπαιδευομένων, όπου οι εκπαιδευόμενοι θα αξιολογήσουν τη συμμετοχή και τις επιδόσεις των συνεκπαιδευομένων τους στο ψηφιακό μάθημα τόσο για τα μέλη της ομάδας τους, όσο και για τα μέλη των υπόλοιπων ομάδων, βαθμολογώντας τους με άριστο 10. Το εργαλείο που θα αξιοποιηθεί για την επίτευξη της ετεροαξιολόγησης είναι η υποφαινόμενη κλίδα. Παράλληλα, στο πλαίσιο της ετεροαξιολόγησης, προκειμένου οι φοιτητές να αξιολογήσουν το παραχθέν έργο του project των συμφοιτητών τους, το οποίο βασίζεται στην εργασία της εκφώνησης, ζητείτε να αναλύσετε και να διαμορφώσετε μια πρόταση για μια σημαντική υπηρεσία του νέου πληροφοριακού συστήματος ή πάντα που εσείς θα αναπτύξετε, δημιουργήθηκε ψηφιακή ρουμπρίκα αξιοποιώντας το RubyStar, το οποίο αποτελεί ένα εργαλείο ρουμπρίκων αξιολόγησης της διαδικτυακής κοινότητας Teacher Planet. Στο πεδίο Student Name αναγράφεται το ονοματεπώνυμο του φοιτητή που αξιολογείται. Ο φοιτητής που αξιολογεί είναι ανώνυμος. Η ψηφιακή ρουμπρίκα βρίσκεται διαθέσιμη για λόγους χρηστικότητας και ευκολίας και σε σύνδεσμο. Έτσι μπορεί να σταλεί ο σύνδεσμος στους φοιτητές, ώστε να πραγματοποιήσουν την ετεροαξιολόγηση. Στο ίδιο μήκος κύματος αποφασίστηκε η χρήση μιας συστοιχίας από κλίδες παρατήρησης για την αξιολόγηση και βαθμολόγηση της επίδοσης των φοιτητών κατά τη διάρκεια του project. Οι κλίδες αυτές σχεδιάστηκαν ώστε να αξιολογούν: πρώτον, την κατανόηση ενιών των πληροφοριακών συστημάτων και την εφαρμογή τεχνικών και εργαλείων μοντελοποίησης αυτών σε επιχειρήσεις και οργανισμούς. Δεύτερον, την κριτική ικανότητα των φοιτητών. Τρίτον, τη διάθεση για εργασία. Τέταρτον, την ανάληψη πρωτοβουλίας. Πέμπτον, την πρωτοτυπία της εργασίας. Έκτον, τη συνεργατικότητα. Έβδομον, την ποιότητα της εργασίας. Και όγδοο, τη συμπεριφορά των φοιτητών. 2. Αξιολόγηση με αναλυτική καταγραφή των σημείων που ο εκπαιδευόμενος είχε πολύ καλή επίδοση και των σημείων που υστερούσε. Περιγραφική αξιολόγηση. Με σκοπό να πραγματοποιηθεί αξιολόγηση με αναλυτική καταγραφή των σημείων που ο εκπαιδευόμενος είχε πολύ καλή επίδοση και των σημείων που υστερούσε, σχεδιάστηκαν ρουμπρίκες όπου κυκλώνεται ο χαρακτηρισμός της επίδοσης που καταγράφει καλύτερα το φοιτητή και στη συνέχεια καταγράφεται η αιτιολόγηση με βάση το έργο που παρήγαγε ο φοιτητής. Αξιολόγηση βάση ηλεκτρονικού φακέλου ή πορτφόλιο. Τέλος, αποφασίστηκε η αξιολόγηση βάση ηλεκτρονικού φακέλου ή πορτφόλιο, όπου δόθηκε η φόρμα σε κάθε φοιτητή, ώστε να υποβάλει ηλεκτρονικά τα παραδοτέα του σε βάση δεδομένων project open source portfolio, επισημαίνοντας τη δική του συμβολή σε κάθε έργο. Τρίτον, τεχνικές αξιολόγησης ποιότητας του μαθήματος. Προκειμένου να διασφαλιστεί η υψηλή ποιότητα του μαθήματος, χορηγήθηκαν στους φοιτητές ένα έντυπο παρατήρησης, ενοιολογικοί χάρτες, μία ψηφιακή ρουμπρίκα και ένα Google Docs προς συμπλήρωση, με σκοπό να αξιολογήσουν την αποτελεσματικότητα του εκπαιδευτή και την ποιότητα του μαθήματος. Η πρώτη τεχνική είναι το ερωτηματολόγιο, με εργαλείο το έντυπο παρατήρησης που αξιοποιεί την κλίμακα Likert,
στο κριτήριο χαρακτηρισμός επίδοσης και την ποιοτική αξιολόγηση στο κριτήριο αιτιολόγηση. Η δεύτερη τεχνική είναι το ερωτηματολόγιο με εργαλείο τους ενοιολογικούς χάρτες. Παράλληλα, δημιουργήθηκε ψηφιακή ρουμπρίκα αξιοποιώντας το Rubistar. Στο πεδίο Student Name αναγράφεται το ονοματεπώνυμο του φοιτητή προαιρετικά. Η ψηφιακή ρουμπρίκα βρίσκεται διαθέσιμη και σε σύνδεσμο. Τέλος, αξιοποιήθηκε και ένα Google Docs, το οποίο μπορεί να σταλεί στους φοιτητές, προκειμένου να δώσουν ανατροφοδότηση αναφορικά με το μάθημα, απαντώντας σε κλειστού και ανοιχτού τύπου ερωτήσεις, το οποίο παρατίθεται σε σύνδεσμο. Συνοψίζοντας, το παρόν ψηφιακό μάθημα εμπλουτίστηκε με 10 εργαλεία αξιολόγησης. Οι ψηφιακές τεχνολογίες μπορούν να διευκολύνουν και να εμπλουτίσουν τη διαδικασία της αξιολόγησης, τόσο της επίδοσης του εκπαιδευτή και των εκπαιδευομένων, όσο και της ποιότητας του μαθήματος εν γέννη, βελτιώνοντας έτσι τη μαθησιακή διαδικασία.